βλέπουμε ότι έχουν αυξηθεί οι κρίσεις πανικού, κυρίως στους νέους ανθρώπους, που πρέπει να βγουν έξω στην κοινωνία και να αντιμετωπίσουν το άλλο, που δεν έχουν αντιμετωπίσει, δεν έχουν μάθει να αντιμετωπίσουν το άλλο. Η κρίση πανικού έχει σχέση με το πόσο αισθάνομαι εγκλωβισμένος σε αυτό που ζω. Άμα είμαι εγκλωβισμένος στον ίδιο τον εαυτό μου ή σε μια κατάσταση που είμαι απομονωμένος ή που με σφίγγει, υπάρχει ασφυξία, θα φανεί έτσι, σαν πρώτη φάση. Μετά μπορεί να εξελιχθεί, αν δεν βγει από αυτό, σε κατάθλιψη. Γιατί δεν θα έχω τα εφόδια να αντιμετωπίσω ούτε τον εαυτό μου, ούτε τον άλλον. Και παθαίνω ένα blackout. Τώρα, πνευματικά το θέμα εκεί είναι ότι πόσο... Η ερώτηση σας έχει ενδιαφέρον γιατί αυτό μας πάει προς το πόσο εκκλησιαστικά λειτουργεί η Εκκλησία. Πόσο η ίδια Εκκλησία μας βγάζει έξω από τον εαυτό μας, όχι να συναντηθούμε με το Θεό, να συναντηθούμε με το σώμα του Χριστού που είναι η Εκκλησία και οι άνθρωποι που είναι μέλη της Εκκλησίας, μέλη του σώματος του Χριστού. Όταν πάω στην Εκκλησία δεν πάω να συναντήσω τον Θεό, πάω να γίνω μέλος του σώματος του Χριστού, να ενταχθώ μέσα σε αυτό το σώμα, που σημαίνει συνάντηση με τον άλλον. Ο Χριστός έρχεται, συναντάει εμάς, αλλά έρχεται και μας φέρνει να συναντηθούμε με τους άλλους. Δεν πάμε απρόσωπα στην Εκκλησία. Το θέμα το πνευματικό, που δεν μου αρέσει καθόλου αυτή η λέξη, πρέπει να σας πω, είναι ότι πώς μπορούμε να λειτουργήσουμε εκκλησιολογικά, εκκλησιαστικά. Εκεί είναι το θέμα. Άμα λειτουργούμε εκκλησιαστικά, όχι μόνο μέσα στην Εκκλησία και μέσα στην οικογένειά μας και το βλέπουμε σαν Εκκλησία, με αυτή την έννοια, ότι είναι ο χώρος συνάντησης με τον άλλον, με τον Θεό και με τον συνάνθρωπο, τότε θα βγούμε από αυτό. Πρέπει να κάνω παραχωρήσεις, πρέπει να διακονήσω, πρέπει να μεριμνήσω. Το συνέδριο είχε το θέμα φροντίζοντας για την ανθρωπότητα σήμερα, μεριμνούμε για την ανθρωπότητα του αύριο. Αν δεν μεριμνήσω για τον συνάνθρωπό μου σήμερα, δεν υπάρχει μέλλον. Ούτε για το σώμα του Χριστού. Και αν η Εκκλησία έχει νόημα, είναι μέσα σε αυτή τη φροντίδα. Που ο Χριστός φροντίζει για μας. Αλλά πώς φροντίζει? Δεν φροντίζει μαγικά. Όπως είπε ο κύριος Παπαθανασίος στο συνέδριο, είναι μεγάλο πρόβλημα ότι πια λειτουργούμε Εκκλησία με μαγικές ικανότητες. Όλα είναι μαγικά. Θεωρώ ότι η Εκκλησία παίζει ένα τεράστιο προληπτικό ρόλο στην κοινωνία, γιατί είναι ο χώρος αναφοράς και καθορίζει έναν τρόπο, ο τρόπος λειτουργίας που μπορεί να προλάβει πολλά νοσήματα. Αυτή η αναφορά, αυτό είναι ένας χώρος που έχει πρότυπα, που είναι χώρος συνάντησης, που υπάρχει η αποδοχή, τουλάχιστον έτσι λέμε, που υπάρχει η κατανόηση, που υπάρχει το δώσιμο, όλα αυτά τα στοιχεία. Και πάλι λέω, είναι αυτό που λέμε είναι Εκκλησία, είναι ένα θέμα. Είχαμε μια πολύ ωραία συνάντηση στο συνέδριο, συγκινητική και για μένα ήταν ίσως η πιο σημαντική συνάντηση στο συνέδριο, χωρίς να μειώσω τους άλλους ομιλητές. Είχαμε μία κοπέλα, 4 παιδιά, 20 με 25 χρονών. Η μία σπούδαζε γιατρική στην Αμερική, μία σπούδαζε γιατρική στην Αγγλία, η οποία είναι από την Κύπρο, μένει στην Αγγλία. Μία κοπέλα στην Ελλάδα που είναι εργοθεραπεύτρια και ένας που σπουδάζει νομική στην Αυστραλία. Ήταν στο Zoom. Ο ένας δεν ήξερε τον άλλον και ο καθένας μας είπε πώς ο νέος μέσα από τα δικά του τα μάτια βιώνουν τον κόσμο και πώς βιώνουν την Εκκλησία και τι περιμένουν από την Εκκλησία. Και είναι ακριβώς αυτό που είπαν, ότι δεν πιστεύουν ότι βρίσκουν αυτή την κατανόηση πάντα στην Εκκλησία, ότι είμαστε όλο το να διδάξουμε, να πούμε, να καθορίσουμε, να δώσουμε διαταγές, συνταγές εύκολες,
Αλλά δεν έχουμε το χρόνο, δεν θεωρούν ότι η Εκκλησία κάθε αυτού αγκαλιάζει, ακούει, αποδέχεται. Βέβαια, πρέπει να πω ότι είπαν όλοι ότι βρήκαν ανθρώπους μέσα στην Εκκλησία που το κάνουν αυτό. Απλώς χρειάζεται να το αυξήσουμε λίγα.